Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Σήμερα θα δούμε, δεν θα παίξουμε Dress to Impress, όχι. Θα δούμε Μπέρσκα και άλλα μαγαζιά, H&M, Zara, ό,τι είναι. Ναι, κόλλησε αυτό. Ναι, πες και εσύ ένα γεια, Χριστιανή μου. Ωραία. Γεια. Είπε για η κολλητή μου. Εδώ πέρα είναι το δωμάτιό μου, είχε γίνει λίγο χάλια, αλλά ναι. Λοιπόν, για να δούμε τι έχουν βγάλει. Καινούργια πράγματα, καινούργια τζιν. Δεν μ' αρέσει το τζιν. Το συχαίναμε. Σε ποιο μαγαζί είσαι? Μπέρσκα. Ωραία, τι τέλειο παπούτσι είναι αυτό. Ζουν παπούτσια. Πολύ ψηλό. Έχει ωραία παπούτσια. Δεν ξετερλαίνομαι, αλλά έχει ωραία. Ναι, τέλος πάντων, γράψω αυτό που θέλω. Έχω πάρει κάτι παπούτσια από τον μπάτσο. Πόσο μπαταρία έχεις, κολλητή μου? Έχω 94%. Ναι, 94. Έχω κάτι παπούτσια από το μπάτσο. Α, τι ωραία ρούχα, ρε. Έχω πάρει τα περισσότερα, αλλά ναι. Μ' αρέσουνε. Αυτή η ατσέντα ειδικά. Λοιπόν, παιδιά, πέστε μου και εσάς άμα σας αρέσει το Μπέρσκα. Ναι. Έβγαλε καινούργια παπούτσια, κουρόμι. Ωραία είναι. Ναι, τώρα τα είδα κι εγώ. Εντάξει, δεν ξετεραίνομαι. Παλιά είναι όλα αυτά. Λοιπόν, τώρα λέω να γράψω φούτερ. Να τα για να δούμε τις φούτερ. Ναι. Μη κολλάς καλά, Τέλεια, Hello Kitty φούτερ. Τι θέλω να τις έχω όμως. Και αυτή πολύ όμορφη, αλλά ναι. Ωραίες φούτερ έχει, εσείς. Ναι, αλλά είναι ακριβούτσικες λίγο. Αχ, αυτή τη θέλω. Ποια? Αυτή που φοράει και η Δήμητρα, είναι τέλεια. Ρε, 30 ευρώ η μία. Α, μια καινούρια. Έχει και στάμπα, όχι αυτό. Έχει και μια καινούρια Stitch. Δεν είναι. Έχεις δει αυτές τις φούτερ που είναι μύφι? Όχι. Μπα, δεν Ένα με ένα κουνάλι που είναι. όχι. Α, κουρό, Hello Kitty. Το μεταξύ, παιδιά, ξέρετε τι έμαθα. Έμαθα πως μπορεί να βγάλει κουρόμι, ζακέτα καινούρια. Πως μπορεί να βγάλει. Ή την παλιά μπορεί να τη βγάλει, δεν ξέρω. Τέλειο! Ταμαγκότσι. Φούτερ. Όχι, φερμουάρ. Κουκούλα. Φούτερ, ναι. Ναι. Ωραία, αλλά 40 ευρώ κάνει. Ναι. Πολύ απλά. Έχει εδώ. Ναι, δεν έχει κάτι το wow. Τώρα ας μπούμε να δούμε Zara. Λοιπόν, για να δούμε τι έχει τα Zara. Δεν με έχει ωραία. Ναι. Ας γράψω λοιπόν. Ας γράψω φούτερ. Αυτή η φούτερ μου αρέσει και αυτή. Ναι, αλλά 15 ευρώ είναι μια φούτερ. Βασικά δεν είναι στις έχουνε. Ναι, κορμάκι 15 ευρώ. Πολύ ωραία φούτερ έχουνε. Ναι, έχω πάρει ένα κορμάκι. Ιου, αυτό το τζιν. Δεν μου αρέσει αυτό το τζιν εσάς. Ωραία.
Και αυτό ωραίο, το φούτερ, ότι... Αυτό το μπουφάν το θέλω. 79 € ένα μπουφάν. Τι είναι αυτό, Zara Hair Premium Dang, δεν κατάλαβα Χριστό, άστο. Αυτή μου αρέσει η φούτερ. Όλα πράγματα πουλάνε εδώ. Ναι, δεν έχει κάτι. Βασικά δεν ξετερλαίνομαι, αλλά κάτι είναι το ωραίο. Ναι, τώρα ας μπούμε H&M. Που η μαμά μου για κάποιο λόγο τα λατρεύει. Όχι, θα σκοτωθώ. Και εγώ τα λατρεύω. Τα H&M. Ναι. Σε λίγο θα δούμε και τα Sephora. Αλήθεια. Ναι, σε λίγο θα βάλω και στο βίντεο Sephora. Τώρα τι θέλω να δω. Footer θα γράψω πάλι. Δεν έχει ωραίες footer. Όχι, δεν μου αρέσουν οι footer του H&M. Αυτή όμως μ' άρεσε. Ζακέτα ανθετική μαλλί. Αχ, τέλειο. Κάτσε όμως, footer γυναικεία. Γυναίκες. Τι footer είναι αυτό, ρε. Το μεταξύ, κάποιες έχει ίδιες με σένα, Χριστή. Κολλητούλα μου. Ναι. Ποιος? Εδώ πέρα στο τέτοιο. Ωραίες footer βασικά έχει, δεν ξετρελαίνουμε, αλλά ναι. Δεν είναι κάτι το wow. Wow. Όχι, δεν μ' αρέσει. Τώρα πάμε να δούμε Sephora, κάτσε. Ναι. Θα βάλω 100 like στο βίντεο στο κινητό μου, στο tablet, το υπολογιστή, το τηλεόραση, το διορθώμα, το κινητό. Sephora. Λοιπόν, μπαίνουμε σε Sephora. Γράψε Sol de Janeiro. Λοιπόν, όπως λέει και η κολλητή μου, θα γράψω Sol de Janeiro. Ακούγεται πολύ ωραίο και το έχω δει, αλλά είναι πολύ ακριβό, αλλά μου αρέσει. Πόσο κάνουνε, ρε? Δεν ξέρω, πότε θες. Sol de Janeiro. Sol de Janeiro. Janeiro, όπως το ακούς. Δεν μπορώ να το κάνω έτσι πως το ακούω, δεν το ακούω κανονικά. Ναι. Κοίταξε, το Sol de Janeiro κάνει 23,95. Κρέμες έχει εδώ πέρα. Τι είναι αυτό, ρε? Ναι, Sol de Janeiro. Ωραία. Ωραία είναι αυτά εδώ. 25 €, πολύ ακριβό. 31 € όλο αυτό. 25 €, αυτό μου αρέσει το 68. Βασικά, κολλητούλα μου, έβγαλε πράγματα καινούργια Sephora. Τα έχω δει και έχω παραγγείλει κάποια. Μου κάνεις μια χάρη? Ναι. Μπορείς να μας κάνεις unboxing αυτά που έχεις στα Sol de Janeiro? Δεν μπορώ τώρα γιατί είναι αυτά η δουλειά. Εντάξει. Κραγιόν θα γράψω. Κραγιόν. Λοιπόν, επειδή δεν έχει κάτι ενδιαφέρον τα Sephora.
Ναι, το Rio de Janeiro, ας δούμε καλύτερα. Ναι, τώρα γράψω γενικά καλλιτικά. Μάλλον αρώματα. Αρώματα. Αυτή μου αρέσει, η Dior. Miss Dior. 85 ευρώ, 88 ευρώ. Είναι λίγο ακριβή, τα ακριβούτσια. Αξιολογήσεις έχει. Τι! Τόσα 4 αστέρια στα 5. Φυσικά και θα τις βάλω 0 αστέρια. Ναι, δεν μου αρέσει καθόλου. Θα σε φέρω απλά έτσι τώρα, είπα να τα δούμε. Ναι, και αυτό το βιντεάκι, παιδιά. Γεια σας!